Θα περάσει. Το μεταξύ έγινε και προχθές ένα ατύχημα στον Καπαδρίτη, καζανεύανε και ένας καταστράφηκε. Αφιερώνουν ορισμένες και μαντινάδες και τραγούδια ωραία τους. Είναι μεγάλη παρέα, είναι μεγάλη παρέα. Να τραγουδήσατε δηλαδή? Σήμερα όχι, δεν ήρθαμε για τραγούδι. Σήμερα για Για χορό. Για διασκέδαση, Και έτσι. για άλλα πράγματα. Ό,τι μπορούμε. Πάντα μας χαρίζουν ωραία τραγούδια ριζιτικά η παρέα τους. Λοιπόν, πείτε μας και δύο λόγια έτσι, για την κριτική παρουσία έτσι, και για την κριτική δραστηριότητα πανελλαδικά, όχι μόνο στην Κρήτη. Η Κρήτη Ναι. έχει δημιουργήσει δεύτερες, τρίτες Κρήτες. Εδώ στην Αθήνα υπάρχει μια δεύτερη Κρήτη. Περισσότεροι είμαστε εδώ παρά στην Κρήτη. Οι οποίοι εδώ είμαστε και πιο ενωμένοι, δραστηριοποιούμαστε πιο πολύ. Γιατί μας λείπει η Κρήτη και έτσι οι συναντήσεις και οι γιορτές που κάνουμε είναι καλύτερα τα δικά μας παρά των Κρητών. Το ίδιο γίνεται πανελλαδικά, βέβαια σε μικρότερη έκταση. Οι άνθρωποι κριτικοί προσπαθούν να δημιουργούν εστίες για να διασκεδάζουν τον παλιό παραδοσιακό τρόπο που λειτουργούσε και στην Κρήτη. Και έτσι και σήμερα εδώ ο Αντώνης Γιαννουλάκης, ο οποίος είναι ένας από τους δραστηριότερους πρόεδρους. Εντάξει, εδώ στην Αττική Και μια κριτική άλλη κάνει παιδιά. καλές παρέες, έχει σήμερα τη γιορτή της Κουδιάς, οπότε φαντάζομαι θα περάσουμε καλά. Για Και πείτε μας, η κουλτούρα της Κρήτης και η δραστηριότητα των Κρητών είναι μεγάλη και ιδιαίτερη. Πού οφείλεται αυτό? Μπορείτε να μου εξηγήσετε? Κοιτάξτε, η Κρήτη είχε την ατυχία Ναι. να απελευθερωθεί τελευταία από τους Τούρκους. Η ανάγκη λοιπόν για επιβίωση τους έκανε να μαζεύονται και να δημιουργούν παρέες. Εκεί στις παρέες γινόταν τα γλέντια, γινόταν οι χοροί, γινόταν τα παραδοσιακά και έτσι δημιουργήθηκε αυτή η κατάσταση. Σιγά σιγά εξαπλώθηκε και η κριτική σαν περήφανος λαός που είναι και σαν, πώς να τους πω, είναι και μερακλείδες άντρες. Ναι. Λαός με ψυχή. Λοιπόν, για πείτε μου, έτσι, η Κρήτη βγάζει παλικάρια, πραγματικά έχει αναδειχθεί αυτό. Μια μαντινάδα πάνω σε αυτό μπορεί, φαίνεται στο μυαλό σας, έτσι. Η Κρήτη βγάζει παλικάρια. Καμιά μαντινάδα έτσι της προκοπής. Με παλικάρια, εσείς τιμόσαστε τίποτα? Για μαντινάδα, για παλικάρια. Ναι. Ας σας πω μια με την Κρήτη. Και αυτοσχέδια κιόλας. Έτσι είναι ο νόμος της ζωής και αναβολή δεν παίρνει. Ότι στον κόσμο γεννηθεί μια μέρα να πεθαίνει. Ω Βενιζέλα θάνατε εθνάρχη της Ελλάδος. Αιώνες θα περάσουν για να σου μοιάσει άλλος. Δεν μου έρχεται κάτι άλλο δά. Σε λίγο θα σε κρατήσει πολύ. Ναι, πρέπει να βγάλουμε. Συγχαρητήρια στην Κρήτη, συγχαρητήρια στους δραστήριους πολίτες και κατοίκους της Κρήτης και συγχαρητήρια και στο πρόεδρο εδώ που κάνει αυτή τη... Σκοπός είναι να ενοποιείται η ρίζα, να βγαίνει σε κορμό. Εμείς τα παιδιά μας εδώ που μεγαλώνουμε εδώ, εκτός της Κρήτης, προσπαθούμε να τους δώσουμε τις βάσεις για να αναπτύξουν τα έθιμα της Κρήτης από όλες τις μεριές. Όσο μπορούμε για να θυμούνται και να κρατάνε τις ρίζες τους και αν μπορούν και αυτοί αργότερα να τα κρατήσουν, ακόμα καλύτερα θα είναι. Να δώσουν μια έμφαση στη σημερινή κοινωνία που δεσπόζει από τον κατακρεουργισμό των εθήμων. Που δεσπόζει από τα ναρκωτικά, από τα ίντερνετ, τη διεθνοποίηση της κατάστασης, την κατάργηση των εθήμων. Αυτή τη στιγμή αυτό το καζάνι που είναι σβηστό και δεν μπορούμε να τα ανάψουμε και σε λίγο δεν θα μπορούμε να αποστάξουμε λίγη τσικουδιά να μπορέσουμε να πιούμε. Γιατί πέφτουν τα συμφέροντα, γιατί όλα αυτά πρέπει να τα παλέψουμε, να τα αντιμετωπίσουμε μέσω των συλλόγων, μέσω προσωπικών μαχών των οποίων εκδίνουμε για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε μια κατάσταση που η γενιά μας να ξέρει ότι κάτι έκανε σε αυτόν τον τόπο. Το όνομά σας? Κοπανάκης Αντώνιος λέγομαι και έχω και εστιατόριο με κρητικά προϊόντα, το οποίο σερβίρουμε τώρα το χειμώνα γαμοπίλαφα στο Χαλκούτσι, σερβίρουμε απάκια, σερβίρουμε σύγκλινα, φέρνουμε στα μναγκάθια, ντάκους, ραυσόλια, μυζηθρόφτες, ξινομυζήθρες και προσπαθούμε ακόμα και στις γεύσεις να δώσουμε στα παιδιά μια έμφαση υγιεινής διατροφής. Μάλιστα. Ωραία, πολύ ωραία. Κύριε Αντώνη, ευχαριστούμε για όλα.
Να είστε καλά, καλή διασκέδαση. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ καλό μήνα. πολύ. Να είστε καλά κι εσείς. Θα σου πει ακόμα περισσότερα. Θα σου πει ακόμα περισσότερα. Η τσιπουδιά ανοίγει το μυαλό, έτσι. Ανοίγει την όρεξη. Αρτηρίες. Εμένα μάλλον μ' άνοιξε την όρεξη. Λοιπόν, ωραία. Άρα διατηρείτε την όρεξή σας για μέσα. Ασφαλώς, ναι, πάντα. Εγώ έχω πάντα όρεξη. Φαίνεται άλλωστε. Ωραία, να είστε καλά, καλή διασκέδαση. Καλή συνέχεια επίσης, καλή διασκέδαση. spacetv.gr Space TV. Αλέξανδρε, επειδή δεν το θυμάμαι. Space TV. Ο Άλεξ είναι Λοιπόν, έχουμε δει τους αξιότιμους κυρίους. Γιάννης Νικάκης και Γιώργος Πύργαρης, η Σκουτανιώτης. Ωραία. Για συστήστε μας παρακαλώ κύριε Νικάκη. Θα άφηνα τον Γιώργο να κάνει την δική του παρουσίαση. Οι ρακές τώρα. Οι ρακές βοηθάνε νομίζω. Όχι πολλές, οι λίγες. Θα μιλήσω επομένως για τον Γιώργο. Ναι, μιλήστε κύριε Νικάκη. Ποτέ δεν μιλάμε για τον εαυτό μας. Ο Γιώργος λοιπόν είναι ένας καταξιωμένος συγγραφέας, ποιητής και ιστορικός. Έχει τεράστιο έργο παρουσιάσει στην περιοχή μας και πιστεύω ότι σύντομα θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε κάποια από τα έργα του σε μια εκδήλωση που θα δημιουργηθεί εδώ στον Οροπό. Άρα και ο Οροπός αναδεικνύεται μέσω κάποιων ανθρώπων στα πνευματικά δρόμενα, έτσι. Η προσπάθεια η δική μας είναι αυτή. Μάλιστα. Πιστεύουμε ότι κάτι μπορούμε να προσφέρουμε στον μισθό χώρο στον οποίο ζούμε, στον Οροπό, επίσης και στη Βιωτία, γιατί ο Γιώργος είναι βιωτός, είναι από την Καλυθέα. Άρα λοιπόν προσπαθούμε να προσφέρουμε την λίγη γνώση που έχουμε αποκομίσει από την πορεία μας μέχρι σήμερα σε αυτόν τον κόσμο ο οποίος ίσως δεν ξέρει την ιστορία του τόπου. Μάλιστα. Και Γιώργο, δύο λόγια έτσι για την προσπάθεια που κάνετε. Δύο λόγια. Εντάξει, τώρα η προσπάθειά μου αρχίζει από 18 χρονών. Νιώθω παιδί του τόπου αυτού. Πιστεύω ότι η ιστορική μας μνήμη σαν Έλληνες είναι από τις πλουσιότερες του κόσμου. Πηγαίνει από την Ηλιάδα και πίσω μέχρι σήμερα και κανένας άλλος λαός δεν έχει αυτή την ιστορική μνήμη. Αυτή τη μνήμη λοιπόν πρέπει να την διατηρήσουμε και να την μεταβιβάσουμε γιατί είναι εκείνο η ουσία που θα μας βγάλει από τα σημερινά διέξοδα. Μάλιστα. Πώς βλέπετε την αποδοχή του κόσμου, την αγκαλιάζει αυτή την προσπάθεια ο κόσμος? Νομίζω ότι ο κόσμος μετά την συνειδητοποίηση της κρίσης έχει αρχίσει να αγκαλιάζει αυτή την προσπάθεια, την αθόρυβη προσπάθειά μας τόσα χρόνια πίσω, γιατί συνειδητοποίησε μαζί με την κρίση ότι δεν είναι όλα χρήμα, δεν είναι όλα, δεν είναι στο οικονομικό επίπεδο όλα, αλλά η μάχη πρέπει να παιχτεί στο πνευματικό επίπεδο. Μάλιστα, πολύ ωραία. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.